Συνεχίζουμε. Υπαριθμό 341, 5 Πρώτου 2016, επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Σάμου του Συνασπισμού Ριζοσπαστικής Αριστεράς κ. Δημητρίου Σεβαστάκη προς τον Υπουργό Οικονομικών σχετικά με την υπαγωγή σε ευνοϊκότερο καθεστώς υπολογισμού έμφυα των ατομικών ξενοδοχειακών επιχειρήσεων που λειτουργούν στο νομό Σάμου. Θα απαντήσει ο αναπληρωτής Υπουργός κ. Αλεξιάδης. Λοιπόν, κύριε Σεβαστάκη, 2 λεπτά έχετε για τον πρώτο. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε να απαντήσετε στην ερώτηση. Είναι πολύ απλή. Εάν μια επιχείρηση ξενοδοχειακή και το 40% περίπου των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων της ΣΑΜΟΥ είναι ατομικές επιχειρήσεις. Εάν λοιπόν είναι ατομική επιχείρηση, επιβαρύνεται δυσανάλογα με έμφυα, με συμπληρωματικό φόρο, σε σχέση με το αν ήταν ατομική επιχείρηση η ΕΠΕ. Η επιβάρυνση δεν είναι μόνο οικονομική, είναι ότι αν αποπειραθεί να αλλάξει καθεστώς, έχει συμβολαιακά και λογιστικά πολύ μεγάλες περιπλοκές, πολύ μεγάλες δυσκολίες. Υπάρχει λοιπόν ένα στοιχειώδες θέμα φορολογικής ισονομίας. Θα ρωτούσα λοιπόν ποια είναι τα διορθωτικά μέτρα. Είναι σίγουρο ότι η πολιτική πίεση και η οικονομική πίεση για την συμφωνία του Θέρους έχει φέρει ορισμένες ασυμμετρίες. Έχει φέρει στο σύστημα ορισμένες ασυμμετρίες. Και επίσης αναγνωρίζω ότι γίνεται μια πολύ σοβαρή δουλειά, συστηματική και επί του πρακτικού, πάνω στην πράξη, πάνω στην πραγματική οικονομική ζωή, από μέρους σας για τον εξορθολογισμό του συστήματος εσόδων. Εν τούτης, στο συγκεκριμένο παράδειγμα, στη συγκεκριμένη περίπτωση των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων, των μικρών ξενοδοχειακών επιχειρήσεων του νομού Σάμου, Σάμος, Φούρνη, Ικαρία, 3 νησιά, νομίζω ότι υπάρχει μια προφανής ανισοτιμία. Κύριε Αλεξιάδη, 3 λεπτά. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Εύχομαι και εγώ καλή χρονιά σε όλους και σήμερα όπως και χτες, και εύχομαι το 2016 να μπορέσουμε να οργανώσουμε καλύτερα τον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Εγώ ήμουν υποχρεωμένος να είμαι και χτες για να απαντήσω σε επίκαιρη ερώτηση, είμαι και σήμερα, και για να μην δεχθώ την κριτική κάποια στιγμή ότι δεν μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτά τα καθήκοντα, παράκληση να οργανώνουμε έτσι την διαδικασία ώστε να έρχεται μία από τις 2 μέρες ο Υπουργός, και εμείς τηρούμε με θρησκευτική ευλάβεια τις υποχρεώσεις μας απέναντι στο Κοινοβούλιο, όχι για τυπολατρικούς λόγους, αλλά για λόγους ουσίας και δημοκρατίας. Σε ό,τι αφορά την ερώτηση που έχει φέρει ο κύριος βουλευτής, ο κύριος Σεβαστάκης, κύριε Σεβαστάκη, με ευαισθησία και αγωνιστικότητα που έχετε εκφράσει και άλλες φορές στα θέματα των προβλημάτων των νησιών, θέτετε και αυτή την ερώτηση για ένα πολύ σημαντικό και πολύ ουσιαστικό ζήτημα, το οποίο άπτεται και της έννοιας της φορολογικής δικαιοσύνης. Διότι δυστυχώς ο έμφυα, ο οποίος συμπεριλαμβάνει 2 φόρους, σε αυτό το τομέα δεν είναι ένας δίκαιος φόρος. Σε ό,τι αφορά το ένα κομμάτι του φόρου, τον κύριο φόρο, επιβάλλεται σε όλα τα ακίνητα, αλλά σε ό,τι αφορά στο δεύτερο κομμάτι του φόρου, στο συμπληρωματικό φόρο, επιβάλλεται μόνο στα φυσικά πρόσωπα, πάνω από 300.000, και στα νομικά πρόσωπα δεν επιβάλλεται, δεν επιβάλλεται στα ακίνητα τα οποία ιδιοχρησιμοποιούν. Άρα με απλά ελληνικά, αν μια ξενοδοχειακή επιχείρηση είναι με τη μορφή του φυσικού προσώπου, θα πληρώσει συμπληρωματικό φόρο πάνω από 300.000, εάν είναι με τη μορφή νομικού προσώπου δεν θα πληρώσει. Είναι μία από τις αδικίες τις οποίες δεν υπερασπιζόμαστε, δεν θεωρούμε ότι είναι το σωστότερο δυνατό που έχει γίνει σε σχέση με αυτό το θέμα, αλλά όπως και όλος ο έμφυα και άλλες διατάξεις του φορολογικού συστήματος, είναι θέματα τα οποία είμαστε αναγκασμένοι να τα δεχθούμε στη λογική της συμφωνίας, όπως είπατε κι εσείς. Αυτά όμως είναι όλα για το 2015. Ο φόρος έχει βγει, πρέπει να πληρωθεί μέσα στο 2016 ο έμφυα. Δεν μπορεί να γίνει κάποια αλλαγή τώρα, διότι θα έχουμε προβλήματα στον προϋπολογισμό. Στο νέο φόρο που μελετούμε για να αντικαταστήσουμε τον έμφυα, θα αντιμετωπίσουμε και αυτά τα ζητήματα που αφορούν αυτή την αδικία
και τη σωστότερη κατανομή του φορολογικού βάρους, διότι έχουμε εντοπίσει πάρα πολλά παραδείγματα, έχουμε ακούσει κριτική και πολύ σωστή κριτική και από όλες τις πτέρυγες της Βουλής για αυτό το θέμα. Θέλουμε στα θέματα του φόρου περιουσίας να έχουμε μία δίκαιη και αναλογική εφαρμογή αυτών που λέει το Σύνταγμα. Αυτή τη στιγμή ο έμφυα δεν εξασφαλίζει αυτή την κατανομή. Επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά ότι για το 2016 έχουμε δεσμευτεί στο να υπάρχει ένας φόρος με εισπραξιμότητα 2,65. Θυμίζω ότι ο έμφυα έχει μια βεβαίωση περίπου 3,3 δις και μια εισπραξιμότητα 2,65. Έχουμε δεσμευτεί για τη δημιουργία ενός νέου φόρου που θα έχει τον ίδιο στόχο εισπραξιμότητας, θα είναι όμως πιο δίκαιος και πιο αναλογικός και για να καλύψουμε τις ανάγκες του προϋπολογισμού, αλλά και για να καλύψουμε τις ανάγκες του συντάγματος για φορολογική δικαιοσύνη. Είναι πολύ σωστή λοιπόν η κριτική που κάνετε στην κυβέρνηση σε αυτό το τομέα. Δεν έχουμε δυνατότητα αυτή τη στιγμή στον έμφυα που έχει εκδοθεί και πληρώνεται να κάνουμε κάποια παρέμβαση, αλλά μέσα στο 2016 θα αντιμετωπίσουμε και αυτό και μια σειρά από άλλα ζητήματα που αφορούν το θέμα του έμφυα. Γεια κύριε Ευχαριστώ πολύ. Σεβαστάκη. Κύριε Αλεξιάδη, ανακεφαλώνω. 2 ξενοδοχεία ακριβώς ίδιας δομής αρχιτεκτονικής, το ένα είναι ατομική επιχείρηση, το άλλο είναι ΕΠΕ ή ανώνυμη εταιρεία, το ένα θα πληρώσει 11.000 ευρώ έμφυα, παραδείγματος χάρη, το άλλο θα πληρώσει 3.500 ευρώ έμφυα. Είναι χαόδης η διαφορά. Εάν μεταβεί σε καθεστώς από ατομική επιχείρηση σε άλλης μορφής, εταιρική ας πούμε μορφή, θα πρέπει να επιβαρυνθεί με το φόρο αυτοκληρονομίας, ένα είδος φόρος όπου ο ιδιοκτήτης κληροδοτεί και κληρονομεί τον εαυτό του. Δηλαδή υπάρχει και ένα άλλο εμπόδιο που επιτρέπει την ευληγησία της αγοράς. Θέλω να σας πω ότι το 2016 επίκειται, ελπίζω να ανασχεθεί, η επιβάρυνση των ακριτικών νησιών με την κατάργηση της έκπτωσης του ΦΠΑ. Τα ακριτικά νησιά έχουν δεχτεί μια δυσανάλογη οικονομική και κοινωνική πίεση από το προσφυγικό. Αυτό το κομμάτι του κοινωνικού πόρου, της κοινωνικής φθοράς, δεν ενσωματώνεται στην οικονομία. Η πρότασή μου, η αντίληψή μου, και νομίζω ότι είναι και δική σας αντίληψη, είναι ότι πρέπει να υπάρξουν εκείνες οι ρυθμίσεις όπου να αποφορτιστεί η πραγματική οικονομική ζωή, ακριβώς γιατί έχουμε αυτή την ειδική επιβάρυνση. Παραδείγματος χάρη, μια σκέψη θα ήταν όχι μόνο να γίνει πιο ευλίγιστη η μεταφορά από τη μια μορφή ιδιοκτησίας στην άλλη, χωρίς επιβαρύνσεις ειδικές, αλλά θα μπορούσε να μετατεθεί ακόμα περισσότερο η κατάργηση της έκπτωσης του ΦΠΑ. Εν τούτης, η γενική μου σκέψη είναι ότι όσο αναπαράγονται και διαιωνίζονται ανισοτιμίες φορολογικές, τόσο το φορολογικό σύστημα θα πάσχει ιδρυτικά, θα πάσχει στην ίδια του την συγκρότηση. Μπορείτε να απαντήσετε. Με την τελευταία φράση θέσατε τον πυρήνα του προβλήματος που αντιμετωπίζουμε στο Υπουργείο Οικονομικών, κύριε Σεβαστάκη. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Δεν είμαστε περήφανοι, δεν είμαστε ικανοποιημένοι από το θεσμικό πλαίσιο που έχει το φορολογικό μας σύστημα αυτή τη στιγμή. Και έχουμε οργανώσει διαδικασίες και ήδη ξεκινήσαν αυτά τα πράγματα και προχωρούν, αλλαγής του φορολογικού μας συστήματος στην κατεύθυνση του συντάγματος. Πιο δίκαιο, πιο αναλογικό, χωρίς εξαιρέσεις και με βάση τις δυνατότητες του καθενός. Και όπως πολύ σωστά προείπατε, το ίδιο ακίνητο ανάλογα με το ποιος είναι ιδιοκτήτης, δηλαδή το ίδιο περιουσιακό στοιχείο για έναν φόρο που σχετίζεται με την περιουσία, ανάλογα με τη μορφή ιδιοκτησίας έχει διαφορετική επιβάρηση, διαστρεβλώνοντας και ένα βασικό όρο της αγοράς, την ανταγωνιστικότητα. Και καταλαβαίνουμε πολύ καλά πώς δημιουργήθηκε από τους τότε νομοθέτες και πού ήθελαν τα πράγματα να οδηγηθούν. Όπως στο θέμα αυτό του έμφυα, έχω πει και άλλες φορές και στο Κοινοβούλιο και αλλού, ότι έχουμε διαφορετική μεταχείριση. Ένα ακίνητο
που καλύπτει βασική ανάγκη μιας οικογένειας κατασκευής του 1970 και εμπορικής αξίας τώρα 30.000 ευρώ, πληρώνει έμφυα. Ένα ακίνητο 3 εκατομμυρίων ευρώ, ενός Έλληνα φορολογούμενου που κάνει δήλωση εδώ αλλά το έχει στο εξωτερικό, δεν πληρώνει έμφυα συμβολικά ούτε 1 ευρώ. Αυτές είναι αδικίες τις οποίες τις έχουμε εντοπίσει και στις επόμενες νομοθετικές πρωτοβουλίες που θα φέρουμε θα τις αντιμετωπίσουμε με τον πιο καλύτερο τρόπο. Σε σχέση με το μεγάλο θέμα που θέτεται με το ΦΠΑ και την αναγκαστική επέκτασή του τον Ιούνιο του 2016 στη νέα κατηγορία νησιών, γιατί έχουμε δεσμευτεί σε 3 κατηγορίες να πάμε, εκεί πραγματικά αντιμετωπίζουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Αντιμετωπίζουμε ένα μεγάλο πρόβλημα ότι πολύ σωστά οι επιχειρήσεις των νησιών λένε, από όλη τα νησιωτική περιοχή, λένε ότι βγείτε έγκαιρα και πείτε τι έχετε να κάνετε, διότι πρέπει να κάνουμε συμφωνίες και δεν μπορούμε να κάνουμε συμφωνίες όταν υπάρχει αυτή η ασάφεια σε ό,τι αφορά το θέμα του ποια νησιά θα είναι στη δεύτερη ομάδα που αφορά τον Ιούνιο του 2016. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που μας απασχολεί, ότι πρέπει έγκαιρα να απαντήσουμε σε αυτές τις επιχειρήσεις για να τους βοηθήσουμε να προχωρήσουν στο σωστό οικονομικό προγραμματισμό της χρονιάς. Αλλά από την άλλη μεριά έχουμε και εμείς την ευαισθησία που έχετε δείξει πολλές φορές και εσείς και την αγωνία, ότι δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή στα νησιά που είναι στην ακριτική Ελλάδα, στα νησιά που αντιμετωπίζουν ένα τρομερό οικονομικό αλλά κυρίως κοινωνικό πρόβλημα και τα οποία για άλλη μια φορά αποδεικνύουν και την ανθρωπιά τους και την αλληλεγγύη των κατοίκων τους, δεν είναι δυνατόν εμείς αυτή τη στιγμή να πάμε και να τους επιβαρύνουμε φορολογικά περισσότερο. Αντιμετωπίζουμε λοιπόν αυτά τα θέματα αυτή τη στιγμή και τα εξετάζουμε για να δώσουμε λύση πολύ έγκαιρα και θα το θέσουμε το θέμα το επόμενο χρονικό διάστημα και στα αρμόδια όργανα για να υπάρχουν αποφάσεις και να δούμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα σοβαρά προβλήματα των νησιών. Πριν μπούμε στην τελευταία ερώτηση, να